Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Είμαι πάλι ο Χρήδα και αυτή εδώ είναι η λίμνη από κάτω που είχα τραβήξει στο προηγούμενο βίντεο. Και αυτό εδώ είναι το κάστρο του Σαμουήλ. Και εκεί κάτω, σε αυτόν εδώ το δρόμο που οδηγεί κάτω στην παλιά πόλη. Ωραία. Για να δούμε λίγο το κάστρο του Σαμουήλ. Είναι η σημαία της Μακεδονίας, η Βόρεια Μακεδονία. Λοιπόν παιδιά, θα δείτε λίγο μετά το κάστρο. Θέλω να σας δείξω εδώ την οχρίδα. Είναι, ξεκινάει από εκεί πέρα, εκεί στο βουνό, και τελειώνει κάπου εκεί. Τώρα έχει αυτό το δέντρο, δεν φαίνεται, να σας το δείξω λίγο και από εκεί πέρα. Τελειώνει εκεί που είναι η λίμνη, εκεί. Και λοιπόν πάμε στο κάστρο του Σαμουήλ. Λοιπόν παιδιά, να το κάστρο του Σαμουήλ. Θα μπούμε και μέσα. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν παιδιά, να το, μόλις περάσαμε την πύλη. Είναι αυτό εδώ. Και θα πάμε και πάνω εκεί πέρα. Εκεί. Λοιπόν παιδιά, δεν θα πάμε γιατί δεν μας φτάνουν τα λεφτά. Όχι ευρώ, έχουν ένα άλλο νόμισμα, αλλά δεν πειράζει, σας έδειξα όσο μπορούσα το κάστρο. Τώρα αυτή εδώ είναι η πόλη. Λοιπόν παιδιά, θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια!